Κεντρικός επιθετικός στον ΑΠΟΕΛ. Ακριβότερη μεταγραφή στην ιστορία, κυρίες και κύριοι. Νιώθω βαθιά συγκινημένος που φεύγω από το ΑΠΟΕΛ με ακόμα ένα πρωτάθλημα. 4 χρόνια, 4 πρωταθλήματα. Θέλω να πω στον κόσμο του ΑΠΟΕΛ, όπου και να βρίσκουμε, όσα χρόνια για να περάσουν, ο ΑΠΟΕΛ θα είναι στην καρδιά μου. Να δούμε το σουτ που γίνεται γκολ! 4-4 με τον Σωτηρίου να είναι η χρυσή αλλαγή του Γιώργου Δόνη. Σωτηρίου περνάει και το είναι ο γκολ 90 στην ξαφνική αντεπίθεση στο 41. Το ΑΠΟΕΛ ανοίγει το σκορ. Σωτηρίου ευκαιρία, 2-0. Κορέψαμε και το έβαλε ο Πιέρος. Τώρα εκτελείται κεφαλιά. 1-0. Όσο ψηλά σηκώνεται ο Πιέρος.